Οι μαθητές ήδη από την αρχή της χρονιάς ήρθαμε ακόμη μια φορά αντιμέτωποι με την πολιτική της κυβέρνησης που μπροστά στα κέρδη των λίγων μεγάλων επιχειρηματιών αντιμετωπίζει το σχολείο και τη ζωή μας ως κόστος. Δεν έφταναν τα πανωτά νομοσχέδια, η ελάχιστη βάση εισαγωγής και η τράπεζα χρημάτων, το συνεχές άγχος για τις εξετάσεις, τα ατελείωτα βάρη που βλέπουμε να σηκώνουν οι γονείς μας για να καταφέρουν να πληρώσουν το ρεύμα και τα φροντιστήρια, αλλά τώρα μας καλούν να κάνουμε υπομονή γιατί ο χειμώνας θα είναι δύσκολος. Ας θυμηθούμε ότι την προηγούμενη χρονιά, είδαμε οι συμμαθητές μας να πατάνε πάνω στο κρανίο για να μην πνιγούν, να κάνουν μάθημα μέσα σε κήπο, να παίρνουν μέτρα και κουβέντες στο μάθημα για να ζεσταθούν. Η κυβέρνηση, συνεχίζοντας τα βήματα των προηγουμένων, επιλέγει να μην δίνει ούτε φράγκο για να καλύψει τις ανάγκες των μαθητών, στη μόρφωση τους και στο σχολείο, να χτίσει καινούργιες εγκαταστάσεις, να καλύψει τα κενά σε υποδοτικό εξοπλισμό, να βάλει σε όλα τα σχολεία εξοπλιστική διδασκαλία. Φέτος η κατάσταση χειροτερεύει για εμάς, τις οικογένειες και το σχολείο μας. Γι' αυτό είναι σημαντικό όλα τα σχολεία να παλέψουμε ενωμένα για να μην εφαρμοστεί η τράπεζα χρημάτων στην τρίτη ηλικίου, να καθιδρυθεί και στην πρώτη και στη δεύτερη ηλικίου, όπως και η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Δωρεάν ενισχυτική διδασκαλία σε όλα τα σχολεία για όλα τα μαθήματα και για όσους το έχουν ανάγκη. Μείωση των τιμών στην ηλικία και για δωρεάν γεύμα ΕΣΝΑ για όλους, με ευθύνη και χρηματοδότηση του Υπουργείου Παιδείας. Κανένα κενό σε καθηγητές σε κανένα μάθημα. Αναβάθμιση βιβλία και καθηγητές τώρα στα ευάλωτα στα καλλιτεχνικά μουσικά σχολεία. Κανένα σχολείο χωρίς έρευνα σε ρεύμα. Ούτε ευρώ από την τσέπη μας, οι γονείς μας πληρώνουν ήδη φόρους για δημόσια και δωρεάν παιδεία. Κανένα παιδί να μην χάσει εκδρομή για οικονομικούς λόγους. Στήριξη με ευθύνη του Υπουργείου Παιδείας. Δωρεάν μετακίνηση για όλους μας, δωρεάν τεστ για τον κορονοϊό, υγιεινή και καθαριότητα στα σχολεία. Κανένα παιδί ποτέ ξανά μόνο του σπουδίου για διακοπήσει. Ενημερωτικά προγράμματα και πρόσβαση θετικών στα σχολεία και στις γειτονιές μας. Ήδη σε πολλά σχολεία της πόλης έχει γίνει αρχή. Από αύριο κιόλας οργανώνουμε τη συζήτηση σε όλες τις τάξεις, σε όλα τα 15 και τα 50. Σήμερα στέλνουμε ένα πρώτο μαθητικό μήνυμα. Η δύναμή μας βρίσκεται στην οργάνωσή μας. Από αύριο παίρνουμε αγωνιστικές αποφάσεις να κλιμακώσουμε τον αγώνα μας μέσα από τη συμμετοχή μας στην παραλλαγική καταγραφική αδιαρκεία της 9 Νοέμβρη. Ένα μήνα μετά το άνοιγμα των σχολών, είδαμε πολλά, μάθαμε πολλά, κάναμε όμως και πολλά. Είδαμε φοιτητή να πέφτει από παράθυρο λόγω συνωστισμού στην αίθουσα. Ακούσαμε για τις εστίες των Αθηνών που δεν θα έχουν ζεστό νερό όλο το χειμώνα λόγω περικοπών στα πλαίσια της ενεργειακής κρίσης. Είδαμε εργαστήρια και μαθήματα να ακυρώνονται λόγω έλλειψης διδακτικού προσωπικού και υποδομών. Είδαμε τη φοιτητική μέρημνα να υποβαθμίζεται όλο και περισσότερο. Αυτή η κατάσταση γνωρίζουμε πολύ καλά πως έχει ένοχο, έχει αιτίες. Είναι η πολιτική που έχει διαμορφώσει το σημερινό πανεπιστήμιο επιχείρηση και αντιμετωπίζει τις ανάγκες μας σαν κόστος και εμάς τους φοιτητές σαν πελάτες. Αυτή την πολιτική υλοποιεί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και όλες οι προηγούμενες. Είναι η εμπορευματοποίηση της ίδιας της παιδείας και της γνώσης, της στέγασης, της φοιτητικής μέρημνας. Όμως, εμείς, αντικρίζοντας όλα αυτά, δεν μείναμε άπραγοι. Μέσα από τους φοιτητικούς μας συλλόγους και τις συλλογικές διαδικασίες, οι φοιτητές καταφέραμε να οργανώσουμε την πάλη μας. Με τις επιτροπές μεταγραφέντων, καταφέραμε όλοι οι φοιτητές να πάρουν ιδρυματικούς λογαριασμούς έγκαιρα και να μην χάσουν εργαστήρια. Με τις επιτροπές ετών, οι πρωτοετοί συνάδελφοί μας οργανώνουν τον αγώνα τους μέσα στο έτος με βάση τα εξειδικευμένα προβλήματά τους. Μαζί με τους εστιακούς συναδέλφους μας, παλεύουμε για να μην μείνει κανένας φοιτητής χωρίς δωμάτιο. Παίρνουμε παράδειγμα. Εμπνεόμαστε για τη συνέχεια και για τον τρόπο οργάνωση των φοιτητών. Και τώρα, μπροστά στη νέα επίδεση στα δικαιώματά μας, που εντείνεται και η καταστολή, θέλουν να φημώσουν τις διεκδικήσεις μας. Θέλουν να θωρακίσουν το Πανεπιστήμιο Επιχείρηση από τους αγώνες μας. Αυτός είναι και ο ρόλος που έρχεται να παίξει η Πανεπιστημιακή Αστυνομία. Να προστατεύσει την πραγματική ανομία, όπως η διαπλοκή με εταιρείες και εργολάβους, τα πάρτι εκατομμυρίων στους ΕΛΚΕ, την εξίσωση των πτυχίων με τα τριετή κολέγια. Ας μας πούν λοιπόν πού είναι τα 65 εκατομμύρια των ερευνητικών προγραμμάτων. Ή ας μας πούν τουλάχιστον γιατί δίνουν 50 εκατομμύρια για την Πανεπιστημιακή Αστυνομία αντί για τις ανάγκες μας. Τώρα ήρθε η ώρα να ανέβει η συμμετοχή στη δραστηριότητα των συλλόγων μας. Να μπούμε περισσότεροι στον αγώνα. Συμμετέχουμε στην σημερινή κινητοποίηση στο κάλεσμα των μαθητών, των φοιτητικών συλλόγων, των εκπαιδευτικών για να δηλώσουμε ότι είμαστε δίπλα στα παιδιά μας στο ξεκίνημα της σχολικής χρονιάς με δεκάδες ζητήματα να απασχολούν την σχολική κοινότητα
ξεκινώντας με το σημαντικό ζήτημα με τα κενά στην παράλληλη στήριξη, το ζήτημα με την μεταφορά των μαθητών στο ειδικό σχολείο στα ΠΕΦΚΑ, το θέμα με την ενισχυτική διδασκαλία για τους μαθητές και στο Κορδελιό αλλά και στην Ανατολική Θεσσαλονίκη στο Δήμο Θέρμης, το ζήτημα που χρονίζει πια με, με τη σχολική στέγη, με τα υπόγεια τμήματα και ταυτόχρονα το τεράστιο ζήτημα που έχει προκύψει με τα πολλαπλά περιστατικά βίας μέσα και έξω από το σχολείο σε μαθητές γυμνασίου, λυκείου, αλλά αυτή τη φορά και ανάμεσα σε μαθητές δημοτικού. Είναι ζητήματα που πρέπει πραγματικά το Υπουργείο και η κυβέρνηση να πάρει μέτρα, να μην συνεχίζεται το αφήγημα ότι όλα κυλούν κανονικά, τίποτα δεν κυλά κανονικά. Τα σχολικά γεύματα, ενώ μας είχαν υποσχεθεί ότι θα είναι στα σχολεία 15 Οκτώβρη σήμερα σε δύο μεγάλους δήμους, στο Δήμο Νεοκάστρου και στο Δήμο Νεάπολης Αιγαίων, δεν έχουν ξεκινήσει. Δεν γίνεται τίποτα γι' αυτό, δεν υπάρχει καμία ενημέρωση προς τους γονείς. Σε μια περίοδο που η ακρίβεια όλο και μεγαλώνει, η ανησυχία των γονιών για το πώς θα τα φέρουν βόλτα το χειμώνα πολλαπλασιάζεται, σε συνδυασμό με την υποχρηματοδότηση των σχολικών επιτροπών και το φόβο για το αν θα έχουμε ζεστά σχολεία την περίοδο του χειμώνα. Όλοι και ένα μέρος, ακούστε το καλά! Χρειάζεται λοιπόν να σκύψει η κυβέρνηση και αντί να δίνει λεφτά για την πανεπιστημιακή αστυνομία και να μην δίνει λεφτά για να πάρουν ένα καθηγητή ώστε να πέφτει ο σπουδαστής από το παράθυρο της αίθουσας, να σκύψει στα προβλήματα των σχολείων και των εκπαιδευτικών και να δώσει χρήματα ώστε να μπορέσουν να κάνουμε, να λειτουργήσει τουλάχιστον για αυτή τη χρονιά η εκπαίδευση απρόσκοπτα.